Κινητό. Μεγάλο, δεν το πεις. Καλή πάμε. Όχι. Ρε λύση, έχω τρία. Έχει εδώ πέρα κάτι μικρά γατάκια. Τι γίνεται? Τίποτα, θα πάω να τους φέρω γάλα. Να, πέρα, θα ανέβει πάνω. Πέτα το μου. Βίντεο, ρε. Φοβάται. Δεν Να το πιάσει το αγοράκι. Πρέπει να το πιάσει, γιατί θα πιο μικρό το αγοράκι. Πάντα το πιάνουμε γατάκι και μετά κάνουμε μπάνιο. Δεν είμαστε εδώ και το πιάνουμε και κάνουμε μπάνιο. Δεν το πιάνουμε. Όχι, είναι πιο μικρό. Εμείς θα μας πέσαμε με μια άλλη κυρία. Να, άμα το πιάνουμε συνέχεια, μετά εμένα άσχα θα πετάσει. Δεν βλάκα γολάδια. Τι μου λες να κρατήσω? Το μας βρίσκει το κινητό. Α, ηλιακή, όπως το έκανα. Τι όπως το έκανα? Τι λέει είναι αυτά, ρε? Δώσε μου λίγο. Βρίζει. Μην τα πιέσεις. Όχι, θα σου κάνουμε και εγώ θα σου κάνει μάλλον.